κυβέρνηση και κάποια αιτήματα τα οποία τα κρίνει δίκαια να τα προχωρήσει με τον γρηγορότερο ρυθμό. Κύριε Υπουργέ, θα πω εδώ 2-3 πράγματα και μετά θα μας πείτε εσείς. Όπως είπαμε και στον Άγιο Νικόλαο, η καταστροφή συνίσταται σε διάφορα επίπεδα και με διάφορα πράγματα τα οποία είναι κλιμακούμενα σε σχέση με το μέγεθος, ίσως όμως όχι σε σχέση με τις πλειότητες. Εγώ θα κατέτασα. Θα τα αποσυγχύσετε ζητήματα, το πρόβλημα των πλημμυρών και το πώς θα αποφύγουμε τις πλημμύρες. Εδώ είναι πολύ εμφανής ο κίνδυνος και πάρα πολύ μεγάλος. Τα περισσότερα από τα χωριά εκεί μοιάζουν είναι στους πρόποδες των βουνών. Έχει καεί όλη η γραμμή για την πλευρά προς τον λακωνικό κόρπο σε μήκος ίσως και 15 χιλιόμετρων. Άρα καταλαβαίνετε πολύ καλά τι θα γίνει στις πρώτες πλημμύρες, οι οποίες να μην είναι και μάλιστα κακών, μπορεί να είναι και τον επόμενο μήνα. Συνεπώς, τουλάχιστον σε αυτό το τομέα θα πρέπει να κινηθούμε πάρα πολύ γρήγορα. Έχουμε κάποιες προτάσεις, έχει ο κύριος Υπουργός κάποιες προτάσεις να μας πει. Είναι όμως σίγουρο ότι θα πρέπει να προταχθεί, να δοθεί η σπουδαιότητα που πρέπει και να εκτελεστεί άμεσα. Αν είναι δυνατόν αυτά τα έργα να έχουν ξεκινήσει σε ένα το πολύ 1,5 μήνα. Και η ολοκλήρωσή τους από εκεί μετά να είναι πολύ σύντομη. Το δεύτερο θέμα το οποίο είναι πάρα πολύ βασικό και είναι μεγάλο για αυτό το λέω είναι το τι θα γίνει με τις ελιές οι οποίες έχουν καταστραφεί. Είναι μονοκαλλιέργεια, είναι μια από τις πιο διάσημες ποικιλίες ελιάς, ένα από το ακριβότερο λάδι. Οι άνθρωποι, πολλοί από αυτούς δεν έχουν κανέναν άλλο χώρο και από την εμπειρία μου, επειδή έχω διαχειριστεί άλλες καταστάσεις και πολλοί από παγετό αλλά παρεμφερείς είναι μια χρονοβόρα διαδικασία του ΕΚΑ, την οποία θα πρέπει να την συμπτύξουμε και θα πρέπει να δώσουμε την ελπίδα σε αυτούς τους αγρότες να ξανακαλλιεργήσουν. Κάντε λίγο ησυχία πάνω, γιατί αν κάνουμε μεταξύ μας δεν κάνουμε. Θα πρέπει να του δώσουμε την ελπίδα και την ελπίδα αγρότες δεν την παίρνει εύκολα, διότι το να επαναφυτεύσεις και να ξαναφέρεις τα δέντρα σε αυτό το επίπεδο είναι από τα πιο δύσκολα πράγματα. Θα πρέπει λοιπόν να κλείσει ο ΕΛΚΑ σε αυτή την περίπτωση και κάποια πράγματα να το τροποποιήσει και κάποια πράγματα να γίνουν πιο γρήγορα. Το τρίτο θέμα το οποίο είναι πολύ βασικό είναι η αποκατάσταση βέβαια των κατοικιών και η άμεση βοήθεια των πληγέντων, ειδικά αυτών που οι κατοικίες τους καταστράφηκαν ολοσχερώς. Σε αυτό το κομμάτι, όπως είπα, θα βοηθήσει και ο Δήμος δίνοντας ένα ποσό εφάπαξ στον καθένα, αλλά πρέπει και η διαδικασία αυτή να γίνει πιο σύντομα. Και έσκατο αλλά όχι τελευταίο, εκτός των άλλων τα οποία είναι μικρότερα, είναι το θέμα των κτηνοτρόφων. Όλη αυτή η συνθετότητα που έχει αυτό το πρόβλημα και να δούμε πώς θα αποκατασταθεί. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Υπουργό να κάνει μια τοποθέτηση, ο κύριος Περιφερειάρχης μετά σύντομα και οι βουλευτές και από εκεί και πέρα. Θα δοθεί και ο λόγος στις υπηρεσίες και σε εσάς, γιατί από εδώ πέρα στη συζήτηση μπορεί να βγουν κάποια συστήματα τα οποία δεν τα έχουμε σκεφτεί. Ξεκινώντας λοιπόν, κύριε Υπουργέ, ένα θέμα, φαντάζομαι να το φύγουμε καλύτερα. Για τα θέματα του ΕΛΚΑ και των κτηνοτρόφων θα πρέπει να γίνει πιστεύω τώρα εκτιμητική διαδικασία γιατί υπάρχουν και πολλά θέματα που πρέπει να να ξεκινήσουμε για το κάθε θέμα που ανοίγουμε, καλό είναι να το πιέμε και να πηγαίνουμε στο αμέσως επόμενο. Καταρχάς αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι μπορεί να μην έχω κατηγορηθεί σε αυτό το τρόπο. Εγώ και 15 χρόνια έχω σχεδόν τα καλοκαίρι εδώ γιατί θεωρώ ότι η ανάσα που παίρνω αυτές τις 10-15 μέρες σε αυτό το τρόπο είναι πάρα πολύ σημαντική και γι' αυτό ειλικρινά σας ομολογώ πόνεσα όταν είδα την κατάσταση. Και γι' αυτό λοιπόν προέχει αυτή η πληγή να εκπληρωθεί και θα εκπληρωθεί όχι με υποσχέσεις και με εξαγγελίες, θα εκπληρωθεί αν όλοι μαζί όπως εδώ συνεργαστούμε και κυρίως λέμε τα πράγματα με το όνομά τους και με καθαρές κουβέντες. Και ξεκινάω τουλάχιστον ιεραρχώντας εγώ τα ίδια. Σίγουρα
το να επιβιώσουν τα κομμάτια των κτηνοτρόφων που έπαθαν ζημιά είναι κυρίαρχο, είναι αντιμετωπίσιμο και θα το δούμε περαιτέρω. Αυτό όμως που προέχει αυτή την ώρα είναι πώς θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία της περιβαλλοντικής προστασίας, αντιμετώπισης των πολλαπλών προβλημάτων που θα προκύψουν για την Νεάπολη, που θα προκύψουν για τα χωριά που είναι κάτω οικοσυστέμι των καμένων εκτάσεων. Νομίζω πως το προβλήμα το αντιλαμβάνεστε όλοι ότι είναι πάρα πολύ σοβαρό. Ξεκινάω από αυτό γιατί το πρώτο λοιπόν που πρέπει να γίνει από πλευράς των αρμόδιων υπηρεσιών, και εννοώ κυρίως την δασική υπηρεσία, η εικόνα που έχουμε εμείς είναι ότι περίπου 35.000 στρέμματα είναι βασικού χαρακτήρα εδάφιου στην Καγιά. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να υπάρξει άμεση παρέμβαση. Άμεση παρέμβαση σημαίνει πρώτον κήρυξη αναδασωτέων των συγκεκριμένων εκτάσεων. Δεν ξέρω αν είναι εδώ τα σάρξη εδώ. Κήρυξη των εκτάσεων που κάηκαν αναδασωτέων. Δεν έχω την εικόνα και ίσως μας βοηθήσει ο Λασάρχης που βρίσκεται το κομμάτι της σύνταξης των βασικών χαρτών. Η βασική χάρτη είναι αυτή η οποία κουμπώνουν τη μορφή των εδαφών της χώρας. Είναι τώρα λίγο μπερδεμένη η διαδικασία και θα σας την πω γιατί είναι μπερδεμένη, για τον απλούστατο λόγο ότι οι εκτάσεις που θα κηρυχθούν αναδασωτές είναι εκτάσεις οι οποίες αυστηρότατα λέγονται, να πω και οι δόξες, άρθρο 117, δεν φοράει τίποτα εκεί. Εκτάσεις οι οποίες έχουν χαρακτηριστεί δασικές μέσα από τους δασικούς χάρτες, αν νομίζω πως έχει ολοκληρωθεί, δεν έχουν αναρτηθεί. Έχουν θεωρηθεί, δεν έχουν αναρτηθεί. Άρα δηλαδή το τι δείχνουν οι δασικοί χάρτες δεν το ξέρετε εσείς. Το πρώτο που δεν δείχνει ότι υπάρχει περίπτωση πολύ απλά που έχετε ένα κτήμα ή έχετε ένα οικόπεδο να βγαίνει από τους χάρτες ότι είναι δασικό. Αυτό είναι η διαδικασία του πυρετινού στη διαδρομή. Άρα λοιπόν θα έλεγα, γνωρίζοντας τις λεπτομέρειες του συγκεκριμένου ζήτημα, η κήρυξη πράξεων αναδασωτέων μας άρχισε να είναι λίγο προσεκτική σε ποια ζητήματα. Κυρίως αυτή η τακτική μιας γραμμής αναπεριφέρεια όλα μέσα από τα αναδασωτέα θα δημιουργήσει πολλά προβλήματα και κυρίως και στην ανάρτηση των δασικών χαρτών. Λίγο πρέπει να υπάρχει τέλεια, δηλαδή θέλει μια ιδιαίτερη προσοχή. Μην φοβάστε κάτι θα. Το θέμα είναι πώς θα προστατεύσουμε αυτά τα εδάφη. Έτσι, εγώ δεν μπαίνω σε περισσότερες λεπτομέρειες τεχνικές, ίσως σήμερα, αύριο με το μαζάκι να το λύσει τα παιδιά. Πρέπει πάντως, είναι συνταγματική υποχρέωση οι συγκεκριμένες εκτάσεις να κηρυχθούν αναδασωτές. Που σημαίνει βεβαίως οι κτηνοτρόφοι να το έχουν στο νου τους, θα το πούμε μετά, ότι τέρμα δεν μπαίνει μέσα ούτε ένα έτσι. Θα δούμε πώς θα βρούμε τη λύση. Αλλά αυτό θα το έχει τίποτα. Μην αρχίσετε και μόλις αύριο μεθαύριο το κομμάτι κτλ. Λύση να σας βρούμε. Αλλά λύση μέσα σε αυτά που κάνει καλά. Και εξεπλημένος γιατί το φέρνει να μην να δημοσιεύσει διαφορετικά, δηλαδή του παλαιού τύπου περίγραμμα εξαιρούνται αγροτικές εντός, εκτός αν το λύσουμε αυτό το ζήτημα, αν υπάρχει επίλυση σε αυτό, είναι εξωφρενικά, πραγματικά εξωφρενικά δύσκολο να γίνει. Όταν κάηκαν οι εκτάσεις του Πάρμονα, παραδείγματο το 7, χρειάστηκαν 2 κηρύξεις. Γιατί η πρώτη βγήκε λάθος και έγινε δεύτερη, πήρε πάνω από 7-8 μήνες. Με τεράστιες δασικές εκτάσεις. Εδώ είναι πολύ διασπασμένοι, θα έχουν προβλήματα εκεί τεχνικά. Αν και κανονικά πρέπει να γίνει κήρυξη μέσα σε ένα τρίμηνο. Θα δούμε πώς μπορεί να επιληθεί, σε ποιο βαθμό μπορεί να επιληθεί. Εν πάση περιπτώσει, εκείνο θα τακτοποιηθεί. Τώρα, στις παρεμβάσεις, προβλήματα αν υπάρχουν, εδώ είμαστε όλοι, έτσι, γι' αυτό είμαστε εδώ για να
πάρουμε προκάτω να δούμε το παιδί. Εντάξει, αν μας χορηγηθούν δορυφορικές φωτογραφίες πριν και μετά τη φωτιά όπως είχαν κάνει με τον Πάρνο, αλλά τις είχαν δώσει με καθυστέρηση, βοηθάνε κατά πολύ. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά κλαδοπλέγματα και λοιπές επεμβάσεις, το υλικό που υπάρχει είναι απειροελάχιστο. Και τα σημεία στα οποία θα πρέπει να γίνουν, ουσιαστικά τα είδατε και εσείς τα ξέρετε την περιοχή, είναι απροσπέλαστα. Ναι, μεν θεωρητικά μπορεί να φαντάζει σαν ένα μέτρο που μπορεί να υλοποιηθεί, αλλά πρακτικά το βλέπω μάλλον απίθανο. Και με όλες τις δυνάμεις εδώ, η πυροσβεστική υπηρεσία, το πυροσβεστικό σώμα που πάντα ήταν ένας υπαρκτικός, εδώ και συντόνισε την κατάσταση, άρα και το ενδιαφέρον που υπήρχε στην περιοχή. Τον Περιφερειάρχη με τις υπηρεσίες του. Στην περιοχή ήρθαν δύο υπουργοί, ο κ. Αποστόλου που είναι σήμερα μαζί μας, δύο γενικοί γραμματείς και έχουμε μαζί μας τον Αντιπρόεδρο του ΕΛΓΑ. Ευτυχώς δεν είχαμε θύματα. Οι συνθήκες με τους ανέμους που επικρατούσαν ήταν τόσο τραγικές και τόσο ακραίες. Είχαμε δύο ατυχήματα με αέρια μέσα, ευτυχώς δεν είχαμε δυστυχήματα, δεν είχαμε ανθρώπινες ζωές. Οι κατοικίες που κάηκαν είναι πόνος για τους ανθρώπους και θα δούμε πώς θα κατασταθούν. Ευτυχώς όμως το δόγμα της πυροσβεστικής ήταν να προστατεύσει κατοικίες και δεν είχαμε περισσότερα φαινόμενα. Υπάρχουν όμως μεγάλα προβλήματα σε υποδομές ΔΕΗ, ΟΤΕ, δίκτυα ίδρευσης πρώτα και άδρευσης ιδιωτικά μετά. Τα συνεργεία της ΔΕΗ και του ΟΤΕ εργάζονται όπως όλοι θα έχετε δει. Εγώ θα ήθελα λίγο να σταθώ μόνο στο τι εξετάζει σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε, εκτός από αυτά που είναι εδώ ο Υπουργός να μας πει για την πρωτογενή παραγωγή. Τι εξετάζει. Να χαιρετήσω αυτή την παρουσία που δείχνει όντως το ενδιαφέρον της κυβερνήσεως για αυτή την φορά που βρήκε αυτό το τόπο. Βέβαια έχει ξανασυμβεί αυτό στο παρελθόν, έχουν έρθει και πρωθυπουργοί και υπουργοί. Δεν είναι τη παρούση τώρα να τα θυμόμαστε αυτά, γιατί έρχονται για κακό λόγο και καλύτερα να τα ξεχνάμε. Έχω ένα ερώτημα. Πολλά από αυτά που λέμε εμείς, επειδή παρίσταται οι κρισιακοί παράγοντες, αισθάνομαι ότι μήπως μέσα τους λένε, μα τι λένε αυτοί, δεν έχουμε το τάδε, δεν έχουμε το δίνα κτλ. Θα θέλαμε μια διορθωτική παρέμβαση. Κυρίως ο Υπουργός, αισθάνομαι, αλλά και όλοι εμείς, διότι πρώτον δεν τα ξέρουμε όλα. Και δεύτερον, δυστυχώς η δημόσια διοίκηση και εξαιτίας της οικονομικής κρίσης και όλων των συναυτών βρίσκεται στην κατάσταση που βρίσκεται. Τηλεγραφικά θέλω να πω μόνο το εξής. Πρώτον, το λέω του κ. Υπουργού, ο οποίος δεν είναι αρμόδιος αυτή τη στιγμή, αλλά εκπροσωπεί συνολικό στην κυβέρνηση και καλό θα είναι να τα πάρει μαζί του για να κάνει τις βέβαιες ενέργειες. Η περιοχή πρέπει να ενταχθεί σε ένα ειδικό φορολογικό καθεστώς. Οποιαδήποτε απέτηση υπάρχει εκ μέρους των αρμοδίων οικονομικών υπηρεσιών, έμφυα, υποβολή φορολογικών κτλ. Πρέπει να προχωρήσει ένα εξάμηνο τουλάχιστον πίσω, προκειμένου ο κόσμος να μην έχει και το άγχος της φορολογικής του μέγενης, ας το πούμε έτσι. Δεύτερον, το capital control πρέπει να ανασταλεί για την περιοχή αυτή ειδικά. Δηλαδή, ο έλεγχος κεφαλαίων δεν μπορεί ένας του οποίου κάνει και το σπίτι στον Άγιο Νικόλα ή στο Λάχη, στο Παπαδακούρη ή στο Πεσοχώρη, να πει να παίρνει να 60 κάθε μέρα για να φτιάξει το σπίτι. Συναφώς θα έλεγα ότι θα πρέπει άμεσα, κύριε Υπουργέ, να δώσετε μια εντολή από το Υπουργείο Εσωτερικών, αν δεν κάνω λάθος, να έρθουν 10 περίπου προκάτω οικήματα, προκειμένου να χρησιμοποιηθούν όπου χρειάζονται η υποδείξη του Δημάρχου, όπου χρειάζονται τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πρόβλημα. 10 αποκατασκευασμένα σπιτάκια. Εσείς θα ξέρετε τι θα έχουν αυτά. Και δεύτερον, πρέπει να φτιαχτεί ένα σωστό φάκελο, προκειμένου τα ψέα να λειτουργήσουν στην περίπτωση αυτή. Γιατί όπως ξέρετε πρέπει να εγκριθεί, είναι μια μακροχρόνια υπόθεση, πρέπει να εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή ή όλος φάκελος προκειμένου να προχωρήσει. Όσον αφορά τον ΕΛΓΑ, οι κτηνοτρόφοι έχουν σαφέστατα σοβαρότατο ζήτημα. Δεν νομίζω ότι ο ΕΛΓΑ έχει εκεί πρόβλημα να τους αποζημιώσει αν έχουν καεί ζώα κτλ. Αλλά έχουν και ζήτημα, το έχουμε ζήσει το 7, με τις ζωοτροφές που πρέπει άμεσα κάποιες μπάνες να αρχίσουν να κατεβαίνουν από πιο βόρεια, για να μπορέσουν σε πρώτη βάση οι κτηνοτρόφοι να έχουν ζωοτροφή για τα ζώα τους. Αυτά ήθελα να πω και από εκεί και μπρος όλοι να μιλήσουμε και να κάνουμε μια παραγωγική συζήτηση για αποτελέσματα. Και όχι... Μεγάλη εμπειρία πάνω σε αυτά τα θέματα. Θα ήθελα να πω ότι και άλλες φορές έχουμε κάνει συναντήσεις και σκέψεις για αυτά τα θέματα, αλλά
εάν κάνω την αυτοκριτική μου, θα πω μόνο ένα 15 με 20% από αυτά που συζητούσαμε υλοποιώ. Και αυτό ήταν η καλύτερη περίπτωση. Εδώ τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Η καταστροφή είναι πάρα πολύ μεγάλη. Η καταστροφή δεν σημαίνει στιγμιαία και στατικά απώλεια εισοδήματος, αλλά οι παρενέργειες της καταστροφής θα ταλανίζουν και θα μαστίζουν την τοπική οικονομία για τουλάχιστον μία πενταετία, εξαετία στις καλύτερες των περιπτώσεων. Αναλογιζόμενους όμως και της οικονομικής κρίσης, ασφαλώς καταλαβαίνουμε όλοι μας ότι τα προβλήματα θα έχουν μακροχρόνιες δυσμενείς επιδράσεις. Πρώτο θέμα. Εποφελούμε της παρουσίας του κυρίου Υπουργού, του καθήλυν αρμόδιου Υπουργού για θέματα αγροτικής οικονομίας και κτηνοτροφίας. Εδώ θα πρέπει να έχουμε ένα συγκεκριμένο οδικό χάρτη, ένα συγκεκριμένο διατάγμα πάνω στα προβλήματα τα οποία θέσουμε. Πρώτον, τι γίνεται με το θέμα των ζωοτροφών. Το Υπουργείο τι θα καλύψει, σε τι ποσοστό και από πότε θα αρχίσει η προμήθεια των ζωοτροφών στους κτηνοτρόφους που αδυνατούν πλέον οριακά να συντηρήσουν τα κομμάτια. Η περιοχή των Καμένων έχει πάνω από 4.000 γηδοπρόβατα. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν και μιλάμε για οργανωμένες κτηνοτροφικές μονάδες. Το ένα θέμα λοιπόν είναι αυτό. Πόσα θα βάλει το Υπουργείο, να δούμε και εμείς πώς θα μπορέσουμε από το δικό μας κορβανά να συμμετέχουμε σε αυτό το πρόγραμμα. Και για πόσο χρόνο. Το δεύτερο θέμα, αναδασώσεις. Είπε ο κ. Δασάκης και τον άκουσα. Δεν έχουν συνταχθεί οι χάρτες. Είναι ολοκληρωμένοι. Οι χάρτες έχουν ανασυνταχθεί με τις αεροφωτογραφίες κυρίως πριν του 45. Αυτό σημαίνει ότι αυτό που υπενήχθηκε και ο κύριος Υπουργός, ότι για οποιαδήποτε ενέργεια δική σας θα πρέπει κυρίως να εστιάσετε την προσοχή σας στους χάρτες και στις αεροφωτογραφίες πριν του 45. Γιατί είχαμε μια μεγάλη απώλεια παραγωγικής γης λόγω του δημογραφικού προβλήματος και του αστισμού, της αστικοποίησης της ζωής μας στην Ήπεθρο. Και εδώ χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Πάρα πολύ μεγάλη. Η αντιμετώπιση των αντιδιαβρωτικών και αντιπυρικών φαινομένων. Δεν ξέρω το έδαφος εάν δημιουργεί προϋποθέσεις για αυτόν τον τύπο αντιμετώπιση. Τα αργανή υλικά, τα φαινόμενα αργανή υλικά με την προχή θα δημιουργήσουν τεράστια προβλήματα όχι μόνο στα 4 χωριά, αλλά και στον ευρύτερο αστικό χώρο της Νεάπολης. Θα πρέπει οι τεχνικές υπηρεσίες, οι δικές μας που είναι στη διάθεσή σας, ήδη έχουμε συστήσει 2 επιτροπές, να έρθουν σε άμεση επαφή μαζί σας για οποιαδήποτε τεχνική βοήθεια χρειαστεί για να δούμε μελετητικά το πρόβλημα σε πολύ σύντομο χρόνο. Εμείς προσφέρουμε αυτή τη βοήθεια την οικονομική μαζί με τον κύριο Δήμαρχο που έχουμε συζητήσει όλες αυτές τις διαδικασίες. Για να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε το μεγάλο πρόβλημα και πώς δεν θα επιδεινώσουμε ακόμα περισσότερο τα προβλήματά μας. Το τρίτο θέμα που θέλω να θέσω είναι το θέμα της του γρήγορου χαρακτηρισμού ως πυρόπληκτης της περιοχής. Οι δικές μας τεχνικές υπηρεσίες είναι έτοιμες, περιμένουν την βοήθεια της αρμόδιας υπηρεσίας του Υπουργείου Υποδομών για να προχωρήσουμε γρήγορα στην τοπογράφηση και στο διάγραμμα της πυρόπληκτης περιοχής. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω, κύριε Υπουργέ, επειδή ξέρω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα πιλωτικό πρόγραμμα για την από αέρο τοπογράφηση των προβλημάτων και της περιοχής με ένα μη επανδρομένο αεροπλάνο. Θεωρώ ότι αυτό το γεγονός που έγινε προσφέρεται προς αυτή την κατεύθυνση. Και θα ήθελα την δική σας φροντίδα να
να προχωρήσουμε γρήγορα από εδώ για να έχουμε μια ακριβή εικόνα της πλειόπτικης περιοχής. Να πληροφορήσετε. Τα προγράμματα πρέπει να ξεκινήσουν με τα πληροφορία. Μα είναι μέσα στη φίλη. Και αυτή είναι η δουλειά μου που κάνω. Δεν ενημερώθηκε, το ύφος που έχεις δεν είναι σωστό. Έχει κάνει το χωριό μου και τι θέλετε να το πράγμα, να δώσω τα χέρια. Και καλό αλληλούια. Δεν χρειάζεται να σου δώσω τα χέρια. Μπορείς να κάτσεις μόνο να παρακολουθείς. Εσύ είσαι πρώτη μόλι, τι είσαι εσύ που είσαι. Εσύ παρακαλώ πέμπτη, εσύ είσαι Γιώργο. Είσαι Μην πιάνεις μαζί του. Μην πιάνεις. Πρόεδρε, να σου μιλήσω εγώ στην γνώμη. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό μόνο αρκεί και χρειάζεται. Αλλά καταλαβαίνεις τις καταστάσεις που ζούμε και τις εντάσεις. Δεν καταλαβαίνω, δεν μπορώ να καταλάβω πώς καταλαβαίνω εγώ. Εγώ δεν μπορώ να αναπνεύσω το χωριό. Την αγωνία σου την καταλαβαίνω κάτι. Θέλω να καταλάβεις και εσύ την αγωνία τη δικιά μου. Υπάρχει συγγνώμη να φτάει. Εντάξει, πάντως προχωράμε παιδιά, και να μην κάνουμε χρόνο. Έλεγα λοιπόν ότι στο θέμα των αποζημιώσεων η πρώτη εκτίμηση είναι ότι έχουμε απώλεια στο φοιτητικό κεφάλαιο πάνω από 80.000 ελαιόδερου. Μερική ή ολική απώλεια. Και από την άλλη πλευρά έχουμε περίπου 450 στρέμματα απώλεια από αβέλια και έχουμε και μια απώλεια στο μελισσοκομικό κεφάλαιο. Θα έλεγα λοιπόν ότι εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα, άκουσα μια παρατήρηση προηγούμενα. Τα ψέα για πυρκαγιά έχουν γρήγορη όδευση αρκεί να κινηθούμε όλοι μας γρήγορα. Αρκεί να κινηθούμε γρήγορα. Εκεί πρέπει να είμαστε λίγο πολύ προσεκτικοί στον τρόπο που θα καταρτήσουμε το φάκελο. Γιατί πιθανό λάθος στο φάκελο να δημιουργήσει προβλήματα και να μακροχρονίσει η αποζημίωση. Το δεύτερο όμως μεγάλο κεφάλαιο προσωπικά σας πει. Επειδή πάνω έχουμε απώλειες φυτικού κεφαλαίου. Εδώ η περιοχή έχει απώλειες φυτικού κεφαλαίου σε ένα προϊόν που θεωρείται το πιο πρώιμο και το πιο ποιοτικό προϊόν που έδινε στις οικογένειες των μονοκαλλιεργητών ένα σημαντικό ποσό για να μπορέσουν να ζήσουν αυτοί και οι οικογένειες. Θα πρέπει γρήγορα από τα διαρθρωτικά προγράμματα να εξασφαλίσουμε και να δημιουργήσουμε ένα πρόγραμμα ανανέωσης του φυτικού κεφαλαίου. Γιατί η απώλεια παραγωγικής γης σε χωριά με τεράστια προβλήματα, ιδιαίτερα σε μια πληττόμενη δημογραφική περιοχή, αντιλαμβάνεστε ότι σημαίνει ερήμωση, ερημοποίηση. Εάν δεν δώσουμε προϋποθέσεις στα νέα παιδιά, στους νέους ανθρώπους, να επαναποκτήσουν αυτό που χάσανε, τότε τα πράγματα θα είναι τραγικά. Αυτές τις πρώτες σκέψεις για αυτό το θέμα και θα συνεχίσουμε. Γιατί θα μπορεί να χάνεται και τις επόμενες μέρες. Να απορρίξουν, να αποβάλουν σε άλλες αποβολές. Όχι αποβολές. Αυτό δεν είναι δηλαδή. Θα ενημερώνεται κατευθείαν τον ανταποκριτή ή το υποκατάστημα. Τα μελισσοσπίνια θα πρέπει να κάνετε δηλώσεις, θα γίνουν άμεσα οι εκτιμήσεις. Αυτό σε ό,τι αφορά τα μαγιά. Απαραίτητη προϋπόθεση, ναι, κάνετε τις υποστηρίξεις. Σημαίνει ότι στο σύστημα της προστασίας και η προστασία ξεκινάει από την προστασία της επιβίωσης μέχρι την προστασία του περιβάλλοντος. Λοιπόν, ότι έχεις μια συγκεκριμένη πολιτική. Τώρα, το να πιάσουμε ένα κομμάτι, να εξειδικεύουμε
Βρίσκουμε λοιπόν αυτόν τον όρο πολιτική προστασία και έχουμε ένα φορέα που είναι στα πλαίσια του Υπουργείου Εσωτερικών και ασχολείται με αυτό το ζήτημα, προσπαθώντας αυτές τις διάσπαρτες πολιτικές να τις υλοποιήσει σε στενά όρια. Στα καπιταλιστικά κράτη δεν υπάρχει πολιτική προστασία. Γιατί εκεί τα πάντα είναι σε ιδιώτες. Ο Παναγιωτόπουλος, όταν έγινε διακοπή στο ρεύμα, άρχισε η emergency και δούλευε. Προκειμένου να κάνει δουλειά. Στο Λάχι δεν υπήρχε emergency. Δεν υπήρχε μια γεννήτρια για να μπορέσει να ανταπεξέλθει στις υποχρεώσεις οι ιδιώτες. 6 λοιπόν η ώρα το πρωί, το Λάχι άρχισε να καίγεται από πάνω. 4 άτομα έμαθαν. 6:30 τελείωσε το νερό. 6:40 είμαστε στη διάσταση της φωτιάς. Να μας κάνει γύτευση τους με μαρινάδα ή χωρίς μαρινάδα. Και χωρίς αστείο αυτό, έτσι. Λοιπόν, απαιτώ στο εξής από την κυβέρνηση σας να πάρει μέτρα έτσι ώστε σε περίπτωση που θα παραλυφθεί σε άλλα μέρη του νομού μας αυτή η καταστροφή να υπάρχουν στα αντιοστάσια τα οποία θα μπορέσετε να τα εξυγχρονίσετε για emergency μηχανές με κατάλληλα καβέα που θα μπορούν να τα ανταπεξέλθουν στις υποχρεώσεις. Να δώσουν νερό στις δεξαμενές. Διότι αν είχαμε εμείς νερό στις δεξαμενές, κάτι θα μπορούσαμε να γλιτώσουμε παραπάνω. Αυτό είναι ένα. Θέλω να γίνει κατανοητό. Όσο για τα άλλα, δεν μπορούμε να ζητήσουμε ευθύνες, διότι γνωρίζω πολύ καλά, πριν τη συζητήσω τώρα, ότι η πυρηναγιά που έκαψε το πάνω θα έκανε 30 μέρες. Η αντίστοιχη πυρηναγιά που έκαψε τα Βάτικα έκανε 6 ώρες. Δεν θα σας ζητήσω τίποτα άλλο. Τα υπόλοιπα στον χρόνο. Απλώς να ξέρετε ότι το Λάκι, η φυτική παραγωγή έχει καταστραφεί 95%. Και έχουμε και με τρόπους να βάλουμε και μέσω κτλ. Αλλά θέλουμε με κάθε αξιοκρατικό τρόπο να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα. Ευελπιστώ, όπως αυτή τη στιγμή, τη φωνή μου, μιλάω εκ μέρους των μαχητών. Ευχαριστώ πολύ και καλή δύναμη να έχουμε όλοι μας. Το καλύτερο μέρος του φυτικού κεφαλαίου που έχει καταστραφεί είναι ορεινής περιοχής και στερούμενο από τη δυνατότητα άρνησης. Εάν στα έργα αυτά σχεδιάζατε και έργα αποταμίευσης νερού και κατασκευής συλλογικών δικτύων άρνησης, θα βοηθούσατε στο να εκτεθεί η διαδικασία της αποκατάστασης και της ένταξης του φυτικού κεφαλαίου που ενδεχομένως θα χρειαστεί να φτιαχτεί σε μια πιο γρήγορη παραγωγική ζωή. Δυστυχώς στην κατάσταση που διαμορφώνεται να απαλύνει όσο γίνεται η υγεία του παιδιού. Νομίζω πως αυτήν όλη τη διαδικασία φάνηκε η διάθεση και κυρίως από πλευράς όχι μόνο των φορέων αλλά και των κατοίκων να τρέξουμε όσο γίνεται να βοηθήσουμε κυρίως σε ζητήματα που είναι άκρως επίγουσες. Και πραγματικά επαναλαμβάνω και πάλι ότι το θέμα της προστασίας από πλημμύρες, από κολυστήσεις, από όλο αυτό το κομμάτι είναι κατεπήγον και εκεί πρέπει όλοι να, χωρίς ιστεροβουλίες, να διαθέσουν την άμυνα. Τώρα επειδή είπες και εσύ με τον βασικό, θα σου στην αρχή είπα κάτι. Είπα τους 45. Έχουν αναρτηθεί οι χάρτες. Όχι, εμείς έχουμε κάτι, άκουσε με τώρα, άκουσε. Έχουν αναρτηθεί οι χάρτες, όχι. Άρα λοιπόν η κήρυξη αναδασσοντέων, λίγο να το είπαμε τώρα κάτι του παιδιάσαμε, δεν μπορώ να σου πω σε λεπτομέρειες τώρα, να μην αναδειχθούν προβλήματα τώρα. Γιατί τώρα, αν αναδείξεις προβλήματα που έχουν σχέση με το ήταν βασικό, με το σπίτι που το κρεμίζει κτλ., θα αρχίσουν τις διαδικασίες τέτοιες που δεν βοηθάνε αυτό που δεν πρέπει. Σε κατεστημένη περιοχή, αν μια τέτοια να σε κύριο. Εάν σε με τώρα πάλι ξανά σου είπα να μην αναδειχθούν τέτοιου είδους ζητήματα, διότι εσύ εκεί που θες να βοηθήσεις θα παραγωγήσεις ένα τέτοιο.